πουτάνα! Ω, ήταν μια πουτάνα εκεί πέρα. Είσαι πολύ πουτάνα, μωρή μαλακισμένη. Ω, κοιτάξτε, είμαι όμορφη, θέλετε να με γαμίσετε. Θες να με γαμίσεις? Ευχαριστώ που με σήκωσες, θες να με γαμίσεις? Ω, έγινε μια έκρηξη. Το πορνείο καταστράφηκε. Η Πούτσι... Ω, μωρή πουτάνα, μη μου κλέψεις τη δουλειά. Πηγαίνετε, γαμίστε την. Θα σας γαμίσω τις μάνες. Κάτσε να ψηλιάσω. Με χτύπησε πολύ. Αϊ, γάμισε κολοχέρι. Γάμω το. Την έπιασα, αλλά είναι πολύ. Είναι κοκαλιάρα. Θα σου γαμίσω. Πιάστε την. Θα σας γαμίσω, ρε. Εμείς θα σε γαμίσουμε. Εγώ. Να, σπέρμα. Το σπέρμα του στριπιζάδικο. Μη μου τρέχνεις σπέρμα, όχι. Όχι, μη μου τρέχνεις. Όχι. Γαμίστε με, βοήθεια. Δεν θέλω να σε γαμίσω. Γιατί τι κυνηγάνε, Μάλλον πρέπει να τη γαμίσουν. Ναι, μπορεί. Μα, κανένα δεν θα τη γάμουσε ποτέ. Συμφωνώ. Μόνο εγώ που έχω μεγάλο πουλί. Πορνοστάρ. Τι κάνουν αυτοί οι μαλάκες, βλέπουν τσόντα. Τι κάνουν αυτοί οι μαλάκες. Πού πας? Γαμώτο μου. Τρέχω. Μα, σε κρατάω, μωρή πουτάνα, από τον κόλο. Δεν μπορείς να τρέξεις. Να, πάρτινα. Σε γαμάω στο ξύλο, τότε εκβοτώ. Πάρτινα, παίζω τένις. Τώρα θα σε βάλουμε εκεί πέρα. Να, βγες σαν από τον κόλο. Σε βάζουμε εκεί μέσα. Σε κρατάμε ανάποδα. Θα σου ανέβει το αίμα στο κεφάλι, μωρή πουτάνα. Ναι. Αφήστε με να τη γαμίσω. Όχι, δεν θα τη γαμίσετε. Μόνο εμείς. Δεν θα τη γαμίσετε. Είστε μαλάκες. Δεν θα τη γαμίσετε. Δεν θα τη γαμίσετε. Θες να παντρευτούμε και να σε γαμίσω. Μη με γλύφεις, μωρή, δεν είμαι πούτσα. Μη με γλύφεις. Είσαι καλά, πουτάνα. Το μουνί μου έχει πρόβλημα. Θέλω να σε γαμίσω. Θέλω να σε γαμίσω, μωρή. Να, σε βάζω στο σπέρμα, πιέστο. Εσένα θέλω να σε γαμίσω. Βγάλ' τη γλώσσα. Έχει 40 δευτερόλεπτα. Πάμε να τη γαμίσουμε. Να τη γαμίσουμε ή να την αφήσουμε εκεί. Να την παίζει. Έφτιαξε. Τι έγινε. Τι έγινε. Θέλω να τη γαμίσω. Πάμε, τρέχτε.